Αυτή η ιστορία είναι η μητέρα όλων των θεωριών επικοινωνίας και προέρχεται από τον Αριστοτέλη, γιατί εξηγεί τα τρία συστατικά που πρέπει να έχει κάθε επικοινωνία για να θεωρηθεί επιτυχής. Ο Αριστοτέλης δεν είπε απλώς μια ιστορία, αλλά δημιούργησε ένα μοντέλο που χρησιμοποιούν μέχρι σήμερα οι κορυφαίοι επικοινωνιολόγοι παγκοσμίως. Ήθος, πάθος, λόγος. Το τρίγωνο της πυθούς του Αριστοτέλη, έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί με κάποιους εκπροσώπους ο πελάτης πείθεται αμέσως, ενώ με άλλους, που λένε ακριβώς τα ίδια λόγια, ξεκινάει καυγά. Ο Αριστοτέλης πριν από 200-300 χρόνια είπε ότι για να επικοινωνήσεις αποτελεσματικά δεν αρκεί να έχεις δίκιο. Πρέπει να ξεκλειδώσεις τρεις συγκεκριμένες πόρτες στο μυαλό του ακροατή σου. Πυλώνας 1. Ήθος. Η αξιοπιστία. Τι έλεγε ο Αριστοτέλης? Πριν καν ανοίξεις το στόμα σου, ο άλλος πρέπει να νιώσει ότι είσαι αξιόπιστος και έντιμος. Αν δεν σε εμπιστεύεται ως άνθρωπο, δεν θα ακούσει τα επιχειρήματά σου. Στην εξυπηρέτηση πελατών είναι ο επαγγελματισμός από το πρώτο δευτερόλεπτο. Ο καθαρός χαιρετισμός, η αυτοπεποίθηση στη φωνή. Αν ξεκινήσετε λέγοντας νομίζω ίσως, το ήθος καταρρέει και ο πελάτης αρχίζει να αμφιβάλλει για όλα. Πυλώνας 2. Πάθος, η συναισθηματική σύνδεση. Τι έλεγε ο Αριστοτέλης? Ο άνθρωπος δεν είναι λογικό «ον», είναι συναισθηματικό «ον» που προσπαθεί να εκλογικεύσει τα συναισθήματά του. Πρέπει να αγγίξεις το συναίσθημά του για να σε ακούσει. Στην εξυπηρέτηση πελατών. Εδώ είναι η ενσυναίσθηση. Όταν ο πελάτης φωνάζει για τον λογαριασμό, δεν θέλει αρχικά νούμερα. Θέλει να ακούσει. Σας καταλαβαίνω. Είναι όντως ένα σημαντικό ποσό και είμαι εδώ για να δούμε μαζί τι συνέβη. Αυτό είναι το πάθος. Αν δεν μαλακώσεις τον πελάτη συναισθηματικά, η λογική σου δεν θα περάσει ποτέ. Πυλώνας 3. Λόγος, η λογική. Τι έλεγε ο Αριστοτέλης? Αφού σε εμπιστευτεί, ήθος, και αφού νιώσει ότι τον καταλαβαίνεις, πάθος, τότε και μόνο τότε είναι έτοιμος να ακούσει τα δεδομένα και τις αποδείξεις. Στην εξυπηρέτηση πελατών. Εδώ είναι η γνώση σας για τις κιλοβατόρες, τις ρυθμιζόμενες χρεώσεις και τα προγράμματα. Είναι η καθαρή εξήγηση του λογαριασμού. Ποιο είναι το λάθος που κάνουν οι κάποιοι εκπρόσωποι? Πηδάνε κατευθείαν στον λόγο. Αρχίζουν να εξηγούν χρεώσεις σε έναν πελάτη που είναι θυμωμένος. Λείπει το πάθος. Και σε έναν εκπρόσωπο που δεν έχουν γνωρίσει ακόμα. Λείπει το ήθος. Το αποτέλεσμα. Μία κλίση που μοιάζει με ρομπότ. Για να είστε επαγγελματίες, ακολουθήστε τη σειρά του Αριστοτέλη. Δείξτε επαγγελματισμό, ήθος. Δείξτε ότι νοιάζεστε, πάθος. Δώστε τη λύση, λόγος.